Και είναι επίσης ιδιαίτερα τιμητικό που βρίσκομαι σήμερα εδώ για να μπορώ να μιλήσω για τον τόπο που γεννήθηκα και μεγάλωσα. Στην Καρδίτσα έχουμε την τύχη ο κόσμος ακόμα να πιστεύει στις παραδόσεις, να πιστεύει στα ήθη και τα έθιμα και μάλιστα να αναβιώνει κάποια από τα δρόμενα τα οποία περάσαν από γενιά σε γενιά, αν θέλετε. Για παράδειγμα, στα καμποχώρια που λέμε, Πρόδρομος, Σταυρός, Άγιος Θεόδωρος, που τυχαίνει είναι και η ιδιαίτερη πατρίδα μου, αναβιώνει την παραμονή των Χριστουγέννων το έθιμο του άκραντου νερού. Στα ορεινά μας επίσης αναβιώνουν άλλα έθιμα όπως το ράντισμα του τζακιού. Στην Καστανιά Καρδίτσας, για παράδειγμα, ξέρω πολύ καλά ότι την παραμονή των Χριστουγέννων συμβαίνει μια ολόκληρη ιεροτελεστία γύρω από αυτό. Εκεί θα πρέπει σίγουρα να επισκεφτεί κανείς τον Μπαλαμά Καρδίτσας. Μάλιστα στο Μπαλαμά υπάρχει και η αίθουσα πολλαπλών χρήσεων, που ένα κομμάτι της είναι η αναβίωση των εθήμων, έχει σχέση με την αναβίωση των εθήμων. Είναι έδρα της αμφικτιονίας των Καραγκούνιδων. Έτσι ο πρόεδρος εκεί, ο Απόστολος ο Φυρφυρής, έχει επιληφθεί του θέματος και έχει κρατήσει δεκάδες στολές που μπορεί να δει ο κάθε επισκέπτης για τους κουδουνοφόρους, τις στολές των κουδουνοφόρων, και σίγουρα αξίζει κανείς να το δει. Ανήκω στον σύλλογο της αμφικτιονίας των Καραγκούνιδων, είμαι μέλος. Είμαι επίσης όμως και γραμματέας του Μορφωτικού Συλλόγου των Αγίων Θεοδόρων. Και κατά μόνας ως μορφωτικός σύλλογος και μέσα από την αμφικτιονία των Καραγκούνιδων προσπαθούμε με πολλές δράσεις να θυμίζουμε τα έθιμα στους παλιότερους και να τα μαθαίνουμε στους νεότερους. Ωστόσο, δεν είναι μόνο τα ήθη και τα έθιμα για τα οποία μπορεί κανείς να επισκεφτεί την Καρδίτσα. Μπορεί να την επισκεφτεί όλες τις μέρες του χρόνου, ιδιαίτερα αυτή την περίοδο των Χριστουγέννων. Μπορεί δηλαδή να ξεκινήσει από τη λίμνη Πλαστήρα, που όπως δείχνεται αυτή τη στιγμή πρόκειται για ένα αλπικό τοπίο, έτσι, είναι και χιονισμένη μάλιστα αυτή την περίοδο, και να διαμείνει εκεί και να επισκεφτεί τα γραφικότατα χωριά και να δοκιμάσει τα τοπικά εδέσματα. Αν είστε ειδικά λάτρεις του τουρισμού, του θρησκευτικού τουρισμού, μπορείτε επίσης να επισκεφτείτε την Καρδίτσα, καθώς διαθέτει μοναστήρια που χρονολογούνται από τον 15ο έως τον 16ο αιώνα. Δηλαδή από την Αργιθέα και το Μουζάκι έως την Ρεντίνα, που αξίζει πραγματικά τον κόπο να το επισκεφτείτε, και υπάρχει μάλιστα στη Ρεντίνα και το Μουσείο της Εθνικής Αντίστασης, το οποίο με πολύ μεράκι οι άνθρωποι του χωριού το διατηρούν και το αναδεικνύουν. Όμως, στην πόλη της Καρδίτσας αυτό το διάστημα όλα κινούνται στους ρυθμούς της Παυσιλιππούπολης. Η Παυσιλιππούπολη είναι επί της ουσίας η δράση του Δήμου Καρδίτσας για την περίοδο των Χριστουγέννων. Λαμβάνει χώρα στο άλσος του Παυσιλίππου. Παυσίλιππο είναι ένας χώρος δεκάδων στρεμμάτων με πολλά δέντρα που αυτή τη στιγμή θυμίζει παραμυθένια ατμόσφαιρα. Η φιλοξενία καταρχάς του Καρδιτσιώτη είναι ομολογουμένως αναμφισβήτητη. Αξίζει όμως να μείνει κανείς στην πόλη της Καρδίτσας. Είναι πόλη που προσφέρεται για όλες τις ηλικίες. Η φιλοξενία μας, το καλό φαγητό, τα κέντρα διασκέδασης και τα μαγαζιά για ψώνια προσφέρονται πραγματικά για οποιονδήποτε θέλει να επισκεφθεί την Θεσσαλία και την Καρδίτσα.